Θέλω να θέσω ωστόσο όμως κάποια ερωτήματα. Καταρχήν, η λίστα Φατσιάνη, γιατί τώρα είναι γνωστή ως λίστα Λαγκάρτ, είναι γνωστή εδώ και χρόνια σε όλους μας. Εμείς την αναζητούσαμε και την αναφέραμε από το 2009-10 και είναι καταγραμμένη στα δελτία μας. Οι πολιτικοί μας λένε ότι δεν υφίσταται τέτοια λίστα. Τελικώς υπάρχει λίστα. Τώρα στις μέρες μας λέγεται λίστα Λαγκάρτ. Ερώτημα. Πόσο έγκυρη είναι η πηγή που σας έδωσε τη λίστα και τη δημοσίευσατε? Διότι βλέποντας τη λίστα, χωρίς να υπάρχει πολιτικό προσωπικό, μου δημιουργούνται αυτομάτως ερωτηματικά. Μήπως με τη δημοσίευσή τους, εάν υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα, τα αφώνουμε? Και δεύτερον, πάμε σε ημερομηνίες σταθμούς. Μάιος του 10 με το μνημόνιο. Ο Παπακοσταντίνου είναι στην Ευρώπη. Και λέω αυτό γιατί θα και συνέχεια θα το πούμε εδώ στον κόσμο, γιατί ο κόσμος ξέρει πώς διαχειριζόμαστε τα δημόσια θέματα. Ξαφνικά γυρνάει με άγχος. Αρχίζουν να υλοποιούνται πράγματα. Υπάρχουν καθυστερήσεις. Γιώργος Παπανδρέου, δημοψήφισμα. Πάει με το Βενιζέλο, νομίζω ήταν στους G20 που ήταν, στις Κάνες. Η Μέρκελ μιλάει κατηδίαν με το Βενιζέλο. Γράφτηκε στο διεθνή τύπο. Ο Βενιζέλος από το αεροπλάνο στέλνει mail και λέει στα κανάλια, από τις 6 το πρωί ήταν σε όλους τους δημοσιογράφους το mail, ότι είναι κατά του δημοψηφίσματος και τα λοιπά και ξέρουμε όλοι το τι ακολούθησε μετά. Ξαναρωτάω, πόσο έγκυρη είναι η πηγή που σε αυτή τη λίστα που δημοσίευσες το 2000 και πλέον ονομάτων δεν υπάρχει κανένα πολιτικό πρόσωπο? Λοιπόν, καταρχήν το αν είναι έγκυρη ή όχι η λίστα το έχουν αποδεχτεί όλοι. Κυρίως αυτοί οι οποίοι εμπεριέχονται στη λίστα και κυρίως αυτοί οι οποίοι την είχαν στην τσέπη και κάπου την είχαν χάσει. Θυμάστε ότι ο κ. Κωνσταντίνου είχε κάνει ένα CD το οποίο κάπου χάθηκε με κάποια άλλα CD, ενδεχομένως μουσική της Πάολα, δεν ξέρω τι ακούει ο κ. Κωνσταντίνου. Μετά το πήγε συστικά και ο κ. Βενιζέλος το έβαλε και μεγάλες τσέπες και ούτω καθεξής. Έχουν πει διάφορα ερωτήματα για τη λίστα. Για παράδειγμα, γιατί τώρα. Όποτε και να βγει η λίστα ή όποτε και να βγει ένα δημοσιογραφικό θέμα, πάντα θα υπάρχει το γιατί τώρα. Το γιατί τώρα από άλλους είναι Καλόπουλο και από άλλους είναι Κακόπουλο. Νομίζω αυτοί οι οποίοι πρώτα θέτουν είναι αυτοί οι οποίοι είναι Κακόπουλοι. Γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει απλώς, με ενδιαφέρει τι είναι αυτό το οποίο περιέχει η λίστα. Γιατί δεν ήταν κανένα από αυτούς που λένε ποιος έδωσε τη λίστα στο Βαξεβάνι ή αν είναι γνήσια η λίστα στο Βαξεβάνι να μιλήσει για το τι περιέχει η λίστα και τι αποκαλύπτει η λίστα και τι φανερώνει. Φανερώνει λοιπόν ότι υπάρχει μια Ελλάδα αυτή τη στιγμή τρώει τα σκουπίδια, ψάχνει για να πάει στα σκουπίδια και μια δεύτερη Ελλάδα μιας άλλης ταχύτητας, ενός άλλου εισοδήματος, ενός άλλου νομικού πλαισίου κάλυψης της, που δεν την αγγίζει κανένας, επί 2 χρόνια την έχουν χάσει, δεν ξέρω πώς θα την αγγίξουν και γιατί όλα αυτά, γιατί η λίστα είναι αυτή που είναι. Ποια η λίστα να σας εξηγήσω. Είπα προηγουμένως. Είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι με τους οποίους αναστρέφονται. Είναι ο άνθρωπος για τον οποίο ο κ. Βενιζέλος έχει κάνει νόμο, ενώ το κάθε περίπτερο στην Ελλάδα να υποχρεούται να έχει άδεια, αυτός, όντας καναλάρχης, να μην πιάσει να έχει άδεια. Ο κ. Πόπολας. Με νόμο του κ. Βενιζέλου, μόνο το είδε στο hot dog που κυκλοφορεί, τα ελληνικά κανάλια δεν έχουν άδειες. Ενώ άντε να ανοίξετε περίπτερο στην Φλόριντα εσείς χωρίς άδεια, τα καταφέρετε. Τα κανάλια που να μην έχουν άδειες και να μπορούν να υλοποιάζονται οι εκδότες με τους πολιτικούς που ρυθμίζονται των καναλιών κάθε μέρα. Οι άδειες για τα περίπτερα στη Φλόρινα, Κώστα, θέλω να σου πω ότι είναι και ένα από τα χαρτάκια που το τοπικό σύστημα της διαπλοκής παίζει πολύ καλά για να μαζεύει ψηφαλάκια. Δεν είναι λοιπόν άσχολο το παράδειγμά σου. Είναι ένα παλιό κόλπο για να μαζεύονται τα ψηφαλάκια. Έτσι ακριβώς είναι. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε συγκεκριμένα κατά της λίστας. Η λίστα λοιπόν αυτή περιέχει τα συγκεκριμένα άτομα τα οποία τα αγγίζουν. Και η ερώτηση είναι για το αν περιέχει ή δεν περιέχει πολιτικούς. Καταρχήν τα 2 τελευταία χρόνια δημιουργήθηκε μια φιλολογία, όχι τυχαία, για το πόσους πολιτικούς έχει. Η φιλολογία αυτή δημιουργήθηκε για 2 λόγους. Από αυτούς που θέλουν να εκβιάζουν πολιτικούς και από αυτούς που θέλουν να δημιουργείται μια εικόνα σύγχυσης. Σύγχυση, όταν δημιουργείται σύγχυση, με αυτό που έχει τη διάθεση να ακούσει ο άλλος, αμέσως δημιουργείται συγκάλυψη. Βγήκανε πριν από μερικούς μήνες, έβαλαν μια λίστα που περιείχε τα ονόματα 150 βουλευτών με τις νόμιμες καταθέσεις τους στις ελληνικές τράπεζες, όπως είχαν δηλωθεί στο ίδιο το Ποθενέσχης. Είναι έτσι. Και αυτοί κυκλοφορούσαν από λίστα λεγά. Γιατί το κάνανε αυτό? Γιατί κάνανε μια ψεύτικη λίστα με ψεύτικες καταθέσεις αληθινών πολιτικών και την παρουσίασαν σαν λίστα λεγά? Για να δημιουργήσουν σύγχυση. Για να εκτροχιαστεί το πολιτικό σύστημα. Για να αρχίσουμε να λέμε ότι μάλλον κάποιοι
υπάρχει μεταξύ πολιτικών και... Έχεις δίκιο, Κώστα. Κώστα, έχεις δίκιο. Αυτό που λες το τελευταίο είναι κορυφαίο και το λες για πρώτη φορά τόσο έντονα δημόσια και έχεις απόλυτο δίκιο. Προσπαθούν με διάφορες λίστες μαϊμού να αποσυντονίσουν το σύστημα. Δηλαδή, πραγματικά χαίρομαι που ακούω αυτή την ανάλυση σου, Κώστα. Για να εκβιάσουν, Τέρες. Για να εκβιάσουν. Έχει πει ο Τσίπρας στη Βουλή και ο Καμένος στη Βουλή, απευθυνόμενοι και οι δύο προσωπικά στον κύριο Βενιζέλο. Κύριε Βενιζέλο, τι κάνατε με τη λίστα προεκλογικά? Δεν νομίζω ότι είναι τόσο ανόητοι οι δύο για να θέσουμε ένα θέμα. Υπήρχε σωρία πολιτικών και οικονομικών εκβιασμών με πραγματική ή μη πραγματική λίστα. Απόδειξη είναι ότι κανένας από αυτούς που τα λέει όλα αυτά και επιχειρηματολογεί δεν μιλάει για την ουσία της λίστας. Και πάμε τώρα στον πολιτικούς. Εκτός τους πολιτικούς που έχουμε βγάλει, που είναι εμφανής της παρουσίας του κ. Βουλγαράκη, μιας κυρίας που εμφανίζεται η κυρία Παπαντονίου και μιας κυρίας που είναι κυρία Κεφαλογιάννη, το ερώτημα είναι που είναι η πολιτική. Εγώ θα σας πω το εξής. Ότι μια κυρία στην Άουσα με 4 εκατομμύρια ευρώ κατάθεση, η οποία δηλώνει housewife, νοικοκυρά και 4 διασυνδεμένες offshore εταιρείες, ποια είναι? Ποιανούν αυτές οι offshore? Ο κάθε λογαριασμός έχει συνδεόμενα πρόσωπα. Άλλα τα συνδεόμενα πρόσωπα έχουν όνομα και επώνυμο και διεύθυνση, και άλλα έχουν ένα κωδικό. Είναι μια offshore εταιρεία. Αυτοί όλοι που λένε ότι αν υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα, ξέρουν να μας πούνε τα διασυνδεμένα πρόσωπα στο λογαριασμό του κυρίου που έχει 380 εκατομμύρια ευρώ σε καταθέσεις, ποια είναι? Που το ένα υπογράφει ο Ολυμπιακός 1947 και το άλλο υπογράφει 35-52 και το τρίτο λέγεται εταιρεία Λιβερίας 3 πουλάκια κάθοντα. Πού ήταν υπογραφή? Πού ξέρουν τόσο καλά τη λίστα αυτοί που δεν έχουν δει ποτέ, ώστε να πούν αν υπάρχουν πολιτικά ή δεν υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα? Εγώ δεν το ξέρω. Εγώ δεν ξέρω ποιος καλύπτεται πίσω από την κάθε offshore εταιρεία. Ας το κάνουν έρευνα να το δούνε. Ας αφήσουν λοιπόν τα παραμύθια και τη φιλολογία για τη λίστα ή την ομολογία για τη λίστα για τα προσωπικά δεδομένα και όλα αυτά τα εφευρήματα. Μην ξεχνάτε ότι ο κ. Βενιζέλος είχε εφεύρει ένα άλλο νομικό επιχείρημα ότι είναι παρανομική θύσα η λίστα, άρα δεν μπορεί να γίνει έρευνα. Δηλαδή η Γερμανία, η Γαλλία, η Ιταλία, η Ισπανία που έκαναν την έρευνα έπιασαν φοροφυγάδες. Πήραν εισφορές από τους φοροφυγάδες. Ήταν νόμιμη θέση της λίστας. Ο κ. Βενιζέλος είχε με υπογραφή από τη Λαγκάρ. Δεν το διέφερε πως έχει αποκλειθεί. Είναι επίσημο έγγραφο, επίσημο ντοκουμέντο που η κυβέρνηση είχε εφεύρει το επιχείρημα της μη νόμιμης λίστας. Τώρα εφήβραν το επιχείρημα των προσωπικών δεδομένων. Από πού και πού συνήθως θα γίνει μια τράπεζα προσωπικών δεδομένων? Εσείς όταν πάτε να κάνετε μια ανάλυση από την τράπεζά σας, από την Εθνική Τράπεζα, πάτε με κουκούλα, δεν ξέρουν όλοι ότι έχετε λογαριασμό στην Εθνική Τράπεζα? Όταν πάτε να βγάλετε με την κάρτα σας λεφτά με την κάρτα λεφτά από την τράπεζα, την αγροτική, δεν είναι μια συναλλαγή που την κάνετε δημόσια? Πού είναι τα προσωπικά δεδομένα? Προσωπικά δεδομένα πόσα έχετε μέσα. Και πάμε τώρα στο πόσα έχει η λίστα. Επειδή είπαν πολλοί, γιατί δεν βγάζετε τα νούμερα? Γιατί αφενός θα μας διώκουν για τα πετσπαπόρυτα, έτσι πείτε. Αλλά είμαστε πιο έξυπνοι από αυτούς. Αφετέρου, γιατί δεν έχουν σημασία για τα ποσά. Οι περισσότεροι λογαριασμοί όχι. Свобода.